Κώστα Κατσιγιάννη, πρώην Γενικό Διευθυντή του Εθνικού Ελληνικού Οργανισμού Τουρισμού, μηχανικός από το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο και με πολύ μεγάλη εμπειρία, ειδικότερα και σε ζητήματα που αφορούν στην Χίο και στον οικισμό των μεσών. Είναι επίσης τιμή και χαρά να έχει μαζί μας τον κύριο Ξανθόπουλο, τον αντιπρίτανη του Πανεπιστημίου Αιγαίου πάνω σε σχετικά ζητήματα, στον οποίο και θα ήθελα να δώσω το λόγο για ένα σύντομο χαιρετισμό. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν ξέρα να πω ότι είναι χαρά μου και τιμή μου που είμαι με τους συναδέλφους από το τμήμα τουρισμού, ένα πολύ δυναμικό τμήμα, σχετικά νέο τμήμα, το οποίο όμως αναπτύσσεται με σταθερά και πολύ ουσιαστικά βήματα και έχει να προσφέρει ακόμα ήδη προσφέρει πράγματα και στον τόπο και έχει να προσφέρει ακόμα περισσότερα πράγματα και στην παιδεία και στον τόπο. Έχει ιδιαίτερη σημασία για το Πανεπιστήμιο η σύνδεση του Πανεπιστημίου με ανθρώπους της αγοράς ή με ανθρώπους της κοινωνίας και αυτή η αλληλεπίδραση προσφέρει πάρα πολλά πράγματα στα προγράμματα σπουδών, στους φοιτητές και στις φοιτητριές μας και δημιουργεί μια ξεχωριστή βάση, αν το θέλετε, για το ρόλο που παίζει το Πανεπιστήμιο στην σύγχρονη ελληνική κοινωνία. Θα ήθελα να δώσω τον λόγο στον κύριο Σταυρινούδη, ο οποίος μπορεί να μας πει ακόμα περισσότερα πράγματα για το τμήμα. Να ευχαριστήσω τον κύριο Αντιπρίτανη, πάντα είναι δίπλα στο τμήμα και το υποστηρίζει έμπρακτα. Η απόφαση του τμήματος Οικονομικής και Διοίκησης Τουρισμού και του μεταπτυχιακού μας προγράμματος, με την ιδιότητα του Διευθυντή του Μεταπτυχιακού Προγράμματος είμαι εδώ στον τουρισμό, ήταν ομόφωνη να καλέσουμε και να τιμήσουμε σε τελετή που θα γίνει αύριο το πρωί, λίγο πριν την καθομολόγηση των αποφύτων μας, τον κύριο Κατσιγιάννη. Είναι στο πλαίσιο ακριβώς αυτού που ανέφερε πριν λίγο ο κύριος Αντιπρίτανης. Δεν θέλουμε ένα πανεπιστήμιο ή ένα τμήμα κλειστό, θέλουμε ένα ανοιχτό πανεπιστήμιο και κυρίως που θα επικοινωνεί με τους ανθρώπους που έχουν διαμορφώσει ή διαμορφώνουν το τουριστικό γίγνεσθε και στη χώρα και σε τοπικό επίπεδο. Ο κύριος Κατσιγιάννης υπηρέτησε επί 35 έτη στον Ελληνικό Οργανισμό Τουρισμού, άρα έχει διαμορφώσει πολλά από αυτά που έχουμε βρει και πάνω στα οποία έχουμε πατήσει για να κτίσουμε το τουριστικό προϊόν. Το πιο ενδιαφέρον είναι ότι επί 11 έτη, πρέπει να είναι ο μακροβιότερος Γενικός Διευθυντής του Ελληνικού Οργανισμού Τουρισμού, υπηρέτησε από αυτό το πόστο, άρα έχει ουσιαστική εμπλοκή στην τουριστική ανάπτυξη, στον τουριστικό σχεδιασμό και στην τουριστική προβολή της χώρας, αλλά και στην περιφέρεια Βορείου Αιγαίου. Ενδεικτικά να πούμε ότι ήταν, εκπροσωπώντας τον Ελληνικό Οργανισμό Τουρισμού, ήταν εκείνος ο οποίος παρέδωσε το κτίριο Ξενία στη Λέσβο, στο οποίο στεγάζονται τμήματα και υπηρεσίες του Πανεπιστημίου μας. Να πούμε σε τοπικό επίπεδο ότι ασχολήθηκε με την γνωστή ακτή Μπέλα Βίστα, εδώ κοντά στην πόλη μας, και κυρίως ασχολήθηκε με το project, όπως το αποκαλούμε, των μεστών. Ήταν εκείνος που οργάνωσε και ήταν στην Επιτροπή Παραλαβής των 7 καταλυμάτων και του εστιατορίου, δεκαετία του 80, αν δεν κάνω λάθος, από τα οποία ξεκίνησε όλο αυτό που σήμερα ορίζουμε ως τουρισμό, μεστά, παραδοσιακός οικισμός κτλ. Δεν θέλω να πλατιάσω. Σήμερα στις 6 στο Μιχάλιο κτίριο που βρισκόμαστε, ο κ. Κατσιγιάννης θα προσφέρει μια ενδιαφέρουσα διάλεξη που αφορά ακριβώς αυτή την εμπειρία από την εξέλιξη των μεστών τη δεκαετία του 80 και σταδιακά μέχρι σήμερα. Αφού τον ευχαριστήσω και ειλικρινά να δηλώσω ότι είναι τιμή η παρουσία του στο τμήμα μας, να δώσω το λόγο σε εκείνον που μάλλον έχει να πει τα πιο ενδιαφέροντα. Ευχαριστώ. Καλημέρα σας. Χαίρομαι πολύ που βρίσκομαι στη Χίο και θέλω να σας καλωσορίσω. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα το τμήμα του τουρισμού, το οποίο αποφάσισε ομόφωνα, όπως ανέφερε ο κ. Σταυρινούδης, να με βραβεύσει αύριο. Για μένα είναι πολύ μεγάλη τιμή, είναι η μεγαλύτερη τιμή στη ζωή μου μέχρι σήμερα και είναι κάτι για μένα πολύ τιμητικό. Όπως αναφέρθηκε, υπηρέτησα στο ΝΕΟΤ επί 35 χρόνια από διάφορες
θέσεις ευθύνης και στην τεχνική υπηρεσία γύρω στα 20 χρόνια. Οπότε στη διάρκεια αυτής της θητείας μου είχα την ευκαιρία να επισκεφτώ πολλές φορές το νησί της Χίου και τα Μεστά και τα Ψάρα, συγγνώμη, και να ασχοληθώ, όπως αναφέρθηκε, με μελέτες που αφορούν και την ακτή Μπελαβίστα, που είχα εκπονήσει τη μελέτη τότε, πριν αρκετές δεκαετίες. Η μνήμα της ασθενή δεν το τότε, τα 90 χρόνια. Εν πάση περιπτώσει, είχα ασχοληθεί και με το περίπτερο στον Πολυσσό, αλλά και με τα Ψαρά, για τα οποία θα κάνω μια αναφορά σήμερα στην ομιλία μου, η οποία ομιλία θα αναφέρεται κυρίως στον τρόπο που αναπτύχθηκε η πόλη των Μεστών, στην οποία υπάρχει ένα παράδειγμα ανάπτυξης του πολιτιστικού τουρισμού, και κυρίως θα αναφερθώ επίσης και στο γεγονός ότι αυτή την ομιλία που κάνω σήμερα την είχα κάνει πριν από 12 χρόνια στην Τουρκία, στο Διαρμπακύρ, για παρουσίαση στα Μεστά τότε. Είχα κάνει ομιλίες στα τουρκικά και σήμερα όμως την κάνω στα ελληνικά, βέβαια. Μεταφράστηκε η ομιλία μου και θεωρώ ότι είναι κάτι που πιστεύω θα ενδιαφέρει για να δει κανείς πώς εξελίχθηκε αυτός ο οικισμός. Κατά τη διάρκεια της πορείας μου στον Ελληνικό Οργανισμό Τουρισμού, ασχολήθηκα με πολλά θέματα που αφορούν γενικότερα την τουριστική ανάπτυξη της χώρας, αλλά βέβαια και τον Βόρειο Αιγαίο. Και ένα από τα θέματα που μας απασχόλησε και πιστεύω ότι είναι αρκετά σημαντικό ήταν ότι παραλάβαμε εγώ σαν πρόεδρος της Επιτροπής τη μελέτη της ανάπτυξης του Βορείου Αιγαίου, μία από τις 13 μελέτες τότε που είχαν εκπονηθεί με ανάπτυξη των νεότερων και που αφορούσαν την ανάπτυξη των 13 περιφερειών. Ενώ επίσης είχα την ευκαιρία να ασχοληθώ στη διάρκεια της θητείας μου στην Γενική Διεύθυνση και ιδίως επί 6 χρόνια, από το 1999 μέχρι το 2005, σαν εκπρόσωπος της Ελλάδος στον Λειτουργικό Διάλογο για τον Τουρισμό, όπου εκεί συζητήσαμε πολλά θέματα με τους Τούρκους ομολόγους μου, που αφορούσαν τα προβλήματα του τουρισμού Ελλάδος και Τουρκίας, και πιστεύω ότι μπήκε τότε ένα λιθαράκι για τη μετέπειτα εξέλιξη των σχέσεων αυτών, οι οποίες σχέσεις βέβαια έχουν ενδιαφέρον ιδιαίτερα, πιστεύω, και το νησί της Χίου. Αυτά είχα να πω όσον αφορά την πορεία μου. Δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Αν έχετε κάτι να ρωτήσετε, ευχαρίστως. Θα θέλω να μας πείτε πώς βλέπετε σήμερα τα Μεστά, πώς έχουν αναπτυχθεί, αν ήταν μέσα στα πρότυπα εκείνης της περίοδου, όπως το συζητούσατε. Και επίσης αυτό το νομίζω ένα θέμα που υπάρχει, που φαίνεται οι τοπικές κοινωνίες δεν το πήραν τόσο ζεστά, είναι ότι έχουμε τα καλώδια ακόμη να φαίνονται, που θα ακόμη ένα κομμάτι από την φωτιά νομίζω στο Μεστό. Ναι, όσον αφορά το ερώτημά σας, σήμερα το απόγευμα θα αναπτύξω πιο αναλυτικά το θέμα. Με δύο λόγια θα σας πω μόνο ότι το πρόγραμμα της αξιοποίησης των Μεστών, καθώς και άλλων 5 παραδοσιακών οικισμών της Ελλάδος, ήταν 6, επιλέξαν τότε από την τότε πολιτική ηγεσία, η Γενικό Γραμματέα του Τζανής Ζανετάκη, που ήταν τότε Γενικός Γραμματέας και μετέπειτα Πρωθυπουργός, αποφασίστηκε τότε να γίνουν παρεμβάσεις σε 6 παραδοσιακούς οικισμούς της χώρας, που θεωρήθηκαν ότι είχαν τις προϋποθέσεις, δηλαδή να επιλέξαμε κάποια σπίτια παραδοσιακά, τα οποία αναστηλώθηκαν πρώτα, και τα πιο πολύ έγινε σε κατάσταση όχι τόσο καλή, και στη συνέχεια μετατράπηκαν σε ξενώνες, με στόχο να δοθεί ζωή στους παραδοσιακούς τους ξενώνες οικισμούς, που ήταν μάλλον εγκαταλειμμένοι ή, εν πάση περιπτώσει, ήταν σε μια πρωτόγονη κατάσταση. Στα Μεστά πιστεύω ότι πέτυχε αλλά δεν πέτυχε τόσο πολύ. Στα Μεστά ήταν μια επιτυχημένη εφαρμογή του προγράμματος, διότι η παρέμβαση στο βιότυπο έγινε, όπως ανέφερε και ο Σταυρινούδης, στην περίοδο δεκαετία 70 και 80. Είχε, ας το πούμε, προέκυψε και την κοινωνική πρωτοβουλία να επενδύσει, με αποτέλεσμα να δημιουργηθούν επιχειρήσεις τουριστικές και να αναπτυχθεί έτσι τουριστικά αυτός ο οικισμός, να φρόντισε για την προβολή του σε όλο τον κόσμο, και επίσης
σημαντικό είναι το γεγονός ότι δεν αλλοιώθηκε το περιβάλλον, κάτι που αλλού έχει συμβεί. Για τα καλώδια που λέτε έχετε δίκιο, βέβαια, είναι κάτι το οποίο πιστεύω ότι είναι ίσως κάτι που πρέπει να το δούμε, γιατί το σωστό είναι βέβαια να γίνει υπόγειηση, να υπογειηθούν αυτά, γιατί οπωσδήποτε συνδικά, όμως παράλληλα θέλω να πω και κάτι το πω και το απόγευμα, ότι ο ΕΟΤ εκτός από τις παρεμβάσεις που έκανε σε 7 σπίτια παλιά, παραδοσιακά, έκανε και πολλά άλλα έργα, διαμόρφωσε την πλατεία, προαποστρώσεις, έκανε έργα υποδομής, αποχέτευση, ίδρυψη, διαμόρφωσε το κοινωνικό γραφείο, το μετέτρεψε σε γραφείο του ΕΟΤ, έφτιαξε εστιατόριο και, εν πάση περιπτώσει, έθεσε τις βάσεις για να μπορέσει οι χώρες στα μεστά να προχωρήσουν και να φτάσουν στο σημερινό επίπεδο που βρίσκονται σήμερα. Τότε υπήρχε η πολιτική βούληση και η κρατική θέληση και γίνανε αυτά τα πράγματα. Τώρα βλέπετε ανάλογες προθέσεις από... Να σας πω, είναι ενδιαφέρουσα και ευχαριστώ για την ερώτηση. Θα το έλεγα και θα με προλάβατε. Ο Ειδικός Οργανισμός Τουρισμού, ο οποίος φέτος συμπληρώνει 75 χρόνια ζωής, διότι ιδρύθηκε 1951, ασχολήθηκε επί σειρά ετών, πιστεύω επί 40 χρόνια πλέον, με την τουριστική ανάπτυξη της χώρας όσον αφορά με παρεμβάσεις κέρυες, πιστεύω, σε πάρα πολλά σημεία της χώρας και δημιούργησε ουσιαστικά τουριστικούς προορισμούς. Ο ΕΟΤ είναι η υπηρεσία εκείνη που έθεσε τις βάσεις ώστε σήμερα να λέμε ότι η Ελλάδα είναι μια τουριστική χώρα και έχει πολλούς τουριστικούς προορισμούς. Αυτά ξεκίνησαν από τον ΕΟΤ. Ένα παράδειγμα, στα Ψαρά, θα το πούμε και το απόγευμα, ο ΕΟΤ έκανε πάρα πολλά έργα. Ίσως δεν είναι γνωστό. Διαμόρφωσε πλατείες, προαποστρώσεις, ίδρυψη, ηλεκτροδότηση, όλα αυτά είναι από τον ΕΟΤ. Και βέβαια τότε ο ΕΟΤ είχε το πάνω χέρι και υπήρχε πολιτική βούληση αυτή η υπηρεσία να παρεμβαίνει σε περιοχές που δεν ήταν ακόμα τουριστικά αναπτυγμένες. Δεν πήγαμε, εντάξει, πήγαμε και στην Μύκονο στην αρχή, πήγαμε, ας το πούμε, και στην Σαντορίνη τα πρώτα χρόνια, αλλά από εκεί και πέρα ασχολήθηκε περισσότερο με μη αναπτυγμένες περιοχές. Κάνοντας και έργα υποδομής, όπως είπα για τα Ψαρά, και έτσι έθεσε τις προϋποθέσεις για να γίνουν εκεί περαιτέρω να γίνει η τουριστική αξιοποίηση. Κάποια στιγμή όμως οι παρεμβάσεις του ΕΟΤ σταμάτησαν. Ήταν μια επιλογή της πολιτείας να αναλάβει την ειδική πρωτοβουλία πλέον το ρόλο αυτών, δηλαδή να αναλάβουν οι ιδιώτες να κάνουν πιο πολλά έργα, ας το πούμε, τα μεγάλα ξενοδοχεία. Και ο ΕΟΤ σιγά σιγά αποδυναμώθηκε, με αποτέλεσμα σήμερα να είναι μια υπηρεσία με λίγους υπαλλήλους, η οποία έχει μοναδική αρμοδιότητα την τουριστική προβολή της χώρας μας στο εξωτερικό και επομένως δεν έχει καμία πλέον παρέμβαση σε θέματα που αφορούν την τοπική τουριστική ανάπτυξη, έργα, ας το πούμε, τουριστικά υποδομής, τα οποία έχουν περιέλθει σε μεγάλο βαθμό στην τοπική αυτοδιοίκηση και αναφέρομαι βέβαια και στην περιφέρεια αλλά και στους δήμους. Εγώ θα ρωτήσω τον κύριο Παπαθεοδόρου, το καινούργιο μεταπτυχιακό στις αερομεταφορές, τι σημαίνει για τυχείο? Νομίζω ότι αναδεικνύει καταρχάς την πρωτοπορία του ΔΙΚ. Πρόκειται για το πρώτο μεταπτυχιακό στην Ελλάδα στον χώρο των αερομεταφορών. Αναδεικνύει επίσης τις πολύ έντονες συνέργειες που υπάρχουν ανάμεσα στον τουρισμό και στις μεταφορές. Και ιδιαίτερα για ένα νησί όπως η Χίος, όπως αντιλαμβανόμαστε, ο τουρισμός ιδιαίτερα σε σχέση με την Δυτική Ευρώπη αλλά και την υπόλοιπη Ελλάδα εξαρτάται πάρα πολύ από τις μεταφορές. Είναι ένα μεταπτυχιακό βέβαια που κατά βάση είναι εξ αποστάσεως, ωστόσο αρχές Φεβρουαρίου θα αποδεχθούμε τους φοιτητές και τις φοιτητριές μας εδώ στη Χίο. Θα έχουν και αρκετά γνωσμένες προσωπικότητες του χώρου των αερομεταφορών για κάποιες μέρες εδώ, οπότε νομίζω ότι και με αυτόν τον τρόπο βάζουμε κι εμείς ένα ενθάρρυνση στην καλύτερη προβολή του νησιού. Ήθελα έτσι ένα σχόλιο από όλους σας. Είναι τώρα, κύριε καθηγητή, κάνετε την ευκαιρία να έχετε ένα ισχυρό τμήμα δίπλα τουρισμού, ειδικά από το Πανεπιστήμιο Αιγαίου, για να βοηθά
το κομμάτι και της διοίκησης. Και θα ήθελα να σχολιάσω, κύριε Αντιπρόεδρε, και από εσάς, αυτό ότι περνάμε σε μια νέα εποχή, κλείσατε τα 40 πρώτα χρόνια, έφηβοι όμως παραμένετε και μας δίνετε νέες ιδέες. Τι μπορούμε να περιμένουμε στη συνέχεια, τόσο από το Πανεπιστήμιο Αιγαίου, πρωτοβουλίες, αλλά και από τα τμήματα ειδικά του τουρισμού εδώ στο νησί? Σας ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Όπως είπατε, ναι, το Πανεπιστήμιο έκλεισε τα 40 χρόνια. Δεν είναι ένα μεγάλο πανεπιστήμιο ακόμα. Εξακολουθεί και είναι ένα νεαρό πανεπιστήμιο, που σημαίνει ότι εξακολουθεί και έχει την ενεργότητα και την ενέργεια που έχει κάτι που φτιάχνεται. Φυσικά έχει φτάσει σε ένα σημείο πρώτης ωριμότητας. Ειδικά το τμήμα του τουρισμού είναι από τα πιο νέα μας τμήματα. Και με αφορμή αυτό που είπε ο κ. Παπαθεοδόρου για το MBA στις αερομεταφορές, θέλω να τονίσω ότι το Πανεπιστήμιο Αιγαίου χαρακτηρίζεται, είναι στο DNA δηλαδή, η καινοτομία και η πρωτοπορία. Αυτό εξακολουθεί και υπάρχει. Θα σας αναφέρω, για να μην μιλήσουμε μόνο για τον τουρισμό, ότι όταν δεν υπήρχε καν στο λεξιλόγιο μας η έννοια των σπουδών περιβάλλοντος, το Πανεπιστήμιο Αιγαίου έφτιαξε το πρώτο τμήμα περιβάλλοντος, το οποίο φιλοξενήθηκε και φιλοξενείται στο ξενία της ΛΕΔ, όπως ανέφερε ο κ. Κατσιγιάννης προηγουμένως. Τώρα, όσον αφορά τον τουρισμό, και στη συνέχεια αυτό που είπε ο κ. Κατσιγιάννης, να τονίσω ότι όντως ο ΕΟΤ έβαλε τις βάσεις και τα θεμέλια για να είναι η Ελλάδα αυτό που λέμε σήμερα τουριστικός προορισμός. Κάποια στιγμή το πράγμα, ας το πούμε ότι απορριθμίστηκε, καθώς αναπτυσσόταν η έννοια του τουρισμού και του τουριστικού προϊόντος. Έρχεται τώρα ένα τμήμα τουρισμού να αντιμετωπίσει τις πιο σύγχρονες προκλήσεις στον τουρισμό, ο οποίος είναι πολύ διάστατος πια. Πέρα από τις μεταφορές, έχουμε τις διάφορες θεματικές του τουρισμού, έχουμε γαστρονομικούς τουρισμούς. Έχει γίνει μια ολόκληρη επιστήμη που συνδέεται πάρα πολύ στενά και με την έννοια της διοίκησης, συνδέεται στενά επίσης και με την έννοια της βιωσιμότητας, το οποίο θέμα της βιωσιμότητας για τα νησιά μας είναι κεντρικής σημασίας. Εδώ λοιπόν, αυτό το τμήμα έχει να προσφέρει πάρα πολλά στην τοπική κοινωνία, γιατί ο τουρισμός είναι ένα ζητούμενο, αλλά το περιεχόμενο και το προς τα πού θα πάει αυτός ο τουρισμός, πιστεύω ότι είναι κάτι το οποίο μπορεί να το ξεκαθαρίσει κάπως ή να το αναδείξει ή να το προτείνει η επιστημονική διάσταση αυτού του αντικειμένου. Αυτά προς το παρόν, γιατί μπορώ να μιλήσω για πολλά άλλα θέματα, οπότε δεν θέλω να μονοπολίσω την κουβέντα. Είχαμε πριν από λίγο καιρό, όπως ξέρετε, είχαμε κάνει οργανώσει και μία εκδήλωση με αφορμή τις φωτιές. Να τονίσω ότι το Πανεπιστήμιο Αιγαίου στοχεύει και σκοπεύει να είναι παρόν στις τοπικές κοινωνίες με όσο το δυνατόν πιο ισχυρό τρόπο. Είναι ένα μήνυμα που θέλω να περάσω. Το Πανεπιστήμιο Αιγαίου είναι εδώ, κοντά στις τοπικές κοινωνίες, σκέφτεται σφαιρικά, σκέφτεται παγκόσμια, μελετάει παγκόσμια, αλλά δρά κυρίως τοπικά. Και αυτό έχει σημασία για τον τόπο. Ευχαριστώ.